Το πιο σημαντικό τατού μου είναι το φρικ στη μέση του κούτελου. Αρκετοί άνθρωποι στον δρόμο με κράζανε. Έλεγα το φρικιό, το φρικιό, το φρικιό. Και επειδή και αυτό είναι λίγο αντίδραση το τατού και στην καθημερινότητά μου, λέω ξέρεις τι, θα το κάνω, μ' άρεσε κιόλας. Θα το κάνω επίθεση, θα το κοτσάρω εδώ πάνω. Το φρικ δεν το έκανες πριν ένα χρόνο, το έκανες πριν 3 μήνες. Όχι ρε, πριν το κεφάλι πριν όλα ήταν. Όχι, δεν φάνηκε καθόλου παράξενο, γιατί και ο φίλος μου, ο γνωστός, ο Μάρης μου κάνει τα τατουάζ ο πρόσωπο, είναι και αυτός γεμάτος. Δεν νομίζω να ήταν αυτή η υπερβολή. Ναι, κάνουμε παρέα, φέτος το γνώρισα. Πέρσι. Θα διορθώνω κι εγώ εδώ. Εντάξει, στην αρχή μου φαίνεται λίγο περίεργο. Εντάξει, δεν τον είχα το Γιώργο να κάνει τέτοια, γιατί φοβόταν, να γκρινιάζει όταν κάνει τα τατουάζ, το θυμάμαι. Μην μιλήσει, το θυμάμαι πώς κάνεις. Δεν περίμενα να γίνει έτσι, αλλά εντάξει. Δεν έχω θέμα, μου αρέσει πάρα πολύ. Άμα του αρέσει. Όταν ξεκινήσαμε κάποια παρέα, είχε μόνο μανίκια, ένα σέπτουμ και κάτι τρύπες στα αυτιά μικρές. Πολύ μικρές. Μην με φτύσεις από εδώ, εντάξει. Την έχουμε κόψει με νηστέρι, ράματα, αναισθησίες. Δεν ήταν τόσο μεγάλη ταλαιπωρία όσο περίμενα. Το περίμενα χειρότερο, αλλά εν τέλει δεν ήταν τίποτα. Όχι, όχι. Έχουμε κόψει τη γλώσσα στην ευθεία προς τα μέσα, πάνω στην νοητή γραμμή, η οποία ονομάζεται και νεκρή ζώνη. Μας έχουν κοπεί και τα πετσάκια, το πάνω και το κάτω. Έχω ένα μεγάλο στην πλάτη, έχω στο πόδι, πίσω από τα αυτιά, στην παλάμη, στα δάχτυλα. Δεν θα κάνω ακόμη άλλα, γιατί δεν έχω χρήματα ακόμη. Σιγά σιγά. Δεν θα γεμίσω όμως τον Γιώργο, δεν το θέλω αυτό. Θα τις κάνω εγώ. Δεν θέλω να μου κάνεις εσύ. Έχουμε αφαιρέσει ένα κομμάτι με νηστέρι στο πάνω μέρος του αυτιού για να βλέπεις από πίσω. Έχω κάνει stretching, το οποίο προέρχεται από κάτι αρχαίες φυλές. Είναι εδώ πέρα, ξεκινάς από κανονική τρύπα, ανοίγεις το δέρμα, μέγεθος. Μπορεί να βάλει μέχρι πιάτα μέσα και πολλά άλλα. Το άλλο αυτή του κόπηκε γιατί δεν το πρόσεχε. Ποιο? Το άλλο αυτή που σου κόπηκε γιατί δεν το πρόσεχε. Εγώ σου έλεγα να βάλεις λαδάκι, εσύ δεν έβαλες όμως. Είχαμε και στο άλλο αυτή, κόπηκε το αυτή. Βιαστήκαμε να το μεγαλώσουμε, το ράψαμε. Και το φωνάζουν μισό αυτή τώρα. Ναι. Ο 1,5 αυτή. 1,5 αυτή. Είναι το παρατσούκλι μου. Είμαι piercer στο επάγγελμα, αυτή είναι η δουλειά μου. Είμαι φοιτήτρια στο τμήμα της κοινωνικής θεολογίας. Προς το παρόν δεν έχω μετανιώσει για τίποτα.